Να λουστώ, να ξεδιψάσω, τι από τα δυο. Κάθε μέρα στον καταβλισμό 2 λίτρα δικαιούσε μόνο. Εσύ, τι θα διάλεγες? Με λένε Νούρ, όπως τη γιαγιά μου. Σημαίνει φως. Δεν έχω πια πατρίδα, μα έχω μια ιστορία. Άκου. Από το μουσείο στο σχολείο. Η χαμένη εφηβεία της Μύρτιδος. Εκθέσεις, ξεναγήσεις, ομιλίες, συζητήσεις, εργαστήρια 10 με 20 Μαΐου στο 5ο Πρότυπο Γυμνάσιο Χαλκίδας και στη Δημοτική Πινακοθήκη Δημήτρης Μηταράς στη Χαλκίδα.